Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Έντονη η σημερινή προεκλογική κίνηση με ομιλίες του Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας, κυρίου Κωνσταντίνου Μητσοτάκη, στην Χίο και στην Λίμνο, του κυρίου Γιώργου Γεννηματά στο Καρπενήσι και του κυρίου Μανώλη Γλέζου στη Σάμο. Με τον υπηρεσιακό πρωθυπουργό κύριο Άννη Γρίβα συναντήθηκε το βράδυ ο πρόεδρος του συνασπισμού της Αριστεράς κύριος Χαρίλαος Φλωράκης, ενώ ο γραμματέας του συνασπισμού κύριος Λεωνίδας Κύρκος πραγματοποίησε περιοδία στον νομό Βιωτίας. Το θέμα όμως που βρέθηκε στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος προκαλώντας ευνή διαόξυνση του πολιτικού κλίματος είναι δημοσίευμα της κομματικής εφημερίδος του Πασόκ Εξόρμηση, η οποία έγραψε ότι οι Αμερικανοί διαβεβαίωσαν τον κύριο Μητσοτάκη ότι αν η Νέα Δημοκρατία δεν εξασφαλίσει αυτοδυναμία στις εκλογές, ο κύριος Κύρκος είναι διατεθειμένος να δώσει ψήφο εμπιστοσύνη στην κυβέρνησή του. Ας δούμε όμως τις ειδήσεις μας αναλυτικά. Ο υπηρεσιακός πρωθυπουργός κ. Ιωάννης Γρίβα συναντήθηκε το βράδυ με τον πρόεδρο του συνασπισμού κ. Χαρίλαο Φλωράκη. Αντικείμενο της μεταξύ του συνομιλίας ήταν η όρη διεξαγωγής και ομαλή ενέργεια των προσεχών εκλογών της 5ης Νοεμβρίου. Μετά τη συνάντηση, οι κ. Φλωράκης και Γρίβας δήλωσαν. Ο κ. Πρωθυπουργός είχε την καλοσύνη να μου γνωρίσει ορισμένες σκέψεις του και ενέργειες που κάνει η κυβέρνηση για να εξασφαλίσει κατά τον καλύτερο τρόπο το αδιάβλητο των εκλογών. Θα ήθελα να σας διαβεβαιώσω ότι τις βρήκα όλες σωστές και νομίζω ότι η εφαρμογή αυτών των μέτρων θα μας οδηγήσουν σε αδιάβλητες εκλογές. Από την πλευρά μου δεν παρουσίασα τίποτα το καινούριο. Απλώς επανέλαβα το περιεχόμενο της γνωστής επιστολής που έχει δει και το φως της δημοσιότητας σχετικά με τα προβλήματα που έβαζε η επιστολή Παπανδρέου. Δηλαδή, καμιά μετακίνηση, καμιά πρόσληψη. Το δεύτερο ζήτημα όσον αφορά τις αντικατάστασεις των ομαρχών, εμείς το βλέπουμε σήμερα πρακτικά αδύνατο, διαφωνούμε να αντικατασταθούν οι νομάρχες από τους διευθυντές. Δεχόμαστε να δεσμευτούμε και δεσμευόμαστε από τώρα επόμενες εκλογές να αναπληρώνονται οι νομάρχες από δικαστικούς ύστερα από σχετική κλήρωση. Ναι, ο κ. Φλωράκης μου εξέθεσε απόψεις σχετικά με την επιστολή του κ. Παπανδρέου και μου είπε αυτά που είπε και σε εσάς. Εγώ θα τα διαβάσω αυτά στο Υπουργικό Συμβούλιο και θα αποφασίσουμε όταν θα γίνει το Υπουργικό Συμβούλιο. Πότε θα γίνει, ξέρουμε, κύριε Πρόεδρε? Θα γίνει την Τρίτη. Ο κύκλος των συναντήσεων του υπηρεσιακού πρωθυπουργού κ. Άννη Γρίβα με τους αρχηγούς των πολιτικών κομμάτων θα ολοκληρωθεί κατά πάσα πιθανότητα τη Δευτέρα με τη συνάντηση που θα έχει με τον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας κ. Κωνσταντίνο Μητσοτάκη. Χθες ο κ. Γρίβα συναντήθηκε με τον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ κ. Ανδρέα Παπανδρέου. Περιοδία στη Λίμνο, τη Χίο και τη Λέσβο πραγματοποιεί από σήμερα ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας κ. Κωνσταντίνος Μητσοτάκης. Μετά τη Λίμνο, ο κ. Μητσοτάκης έφτασε στις 6 το απόγευμα στη Χίο, όπου μίλησε σε συγκέντρωση οπαδών του κόμματός του. Τίνουμε το χέρι προς την Τουρκία, αλλά ζητούμε και από την άλλη πλευρά ανταπόκριση. Αυτό τόνισε ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας κ. Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, μιλώντας σε συγκέντρωση οπαδών του στην κεντρική πλατεία της Χίου. Από την επομένη των εκλογών, είπε ο κύριος Μητσοτάκης αναφερόμενος στις σχέσεις μας με την Τουρκία, θα είμαστε έτοιμοι για έναν τίμιο διάλογο επί των ουσιαστικών θεμάτων. Και επεσήμανε ότι ο δρόμος των διαπραγματεύσεων, αν και δεν θα είναι εύκολος, πρέπει να ανοίξει. Γιατί αν εξακολουθήσουν τα προβλήματα, το Αιγαίο θα είναι η θάλασσα που θα μας χωρίζει και όχι η θάλασσα που θα μας ενώνει. Αναφερόμενος στα προβλήματα των ακριτικών νησιών, ο κ. Μητσοτάκης εξήγηλε τη μείωση κατά 50% του φόρου προστιθέμενης αξίας από την 1η Ιανουαρίου του 1990. Επίσης είπε ότι η Νέα Δημοκρατία ως κυβέρνηση θα στηρίξει την εμπορική ναυτιλία, θα εξηγιάνει τον ΝΑΤ και θα επιλύσει ορισμένα ειδικά αιτήματα των απομάχων της θάλασσας, όπως η ρύθμιση του συνταξιοδοτικού τους προβλήματος και η δυνατότητα αγοράς αφορολόγητου αυτοκινήτου. Για το τοπικό προϊόν της Χίου, τη Μαστίχα, ο κ. Μητσοτάκης είπε ότι η Νέα Δημοκρατία θα εξαγοράσει όλα τα αποθέματα παλαιών εσοδιών για να βγουν από το αδιέξοδο η μαστιχοπαραγωγή.
Για το θέμα της κάθαρσης, ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας αποκάλυψε ότι σύμφωνα με στοιχεία δημοσκοπήσεων που έκανε το κόμμα του, το 94% των ερωτηθέντων δέχθηκε την ύπαρξη σκανδάλων και το 60% τις προσωπικές ευθύνες του πρώην Πρωθυπουργού κ. Ανδρέα Παπανδρέου. Καταλήγοντας, ο κ. Μητσοτάκης προκάλεσε και πάλι τον κ. Παπανδρέου για διάλογο από την τηλεόραση. Μετά την ομιλία του, ο κ. Μητσοτάκης συναντήθηκε στην Ομαρχία με εκπροσώπους των παραγωγικών τάξεων του νησιού. Την Κυριακή, ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας θα περιοδεύσει στη Λέσβο. Στις 29 του μηνός θα γίνει στην πλατεία Συντάγματος η κεντρική προεκλογική συγκέντρωση του ΠΑΣΟΚ, στην οποία θα μιλήσει ο κ. Ανδρέας Παπανδρέου. Στις 3 Νοεμβρίου ο κ. Παπανδρέου θα μιλήσει σε συγκέντρωση που θα γίνει στη Θεσσαλονίκη. Σε συγκέντρωση στο Καρπενήσι μίλησε απόψε ο κ. Γιώργος Γεννηματάς, μέλος του εκτελεστικού γραφείου του ΠΑΣΟΚ, ενώ απίφθηναν χαιρετισμό οι υποψήφοι βουλευτές του κινήματος στον Ομό Ευρυτανίας, κ. Κώστας Τσιγαρίδας και Λάμπρος Μάκας. Στην ομιλία του, ο κ. Γεννηματάς τόνισε την ανάγκη να συσπηρωθεί ευρύτερα, να σπηρωθούν ευρύτερα οι δημοκρατικές και προοδευτικές δυνάμεις και καταδίκασε την τρομοκρατία που πλήττει την ίδια τη δημοκρατία και που στήχησε τη ζωή στο βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας Παύλο Μπακογιάννη. Στη συνέχεια, ο κ. Γεννηματάς τόνισε ότι η νίκη στον ομό ανήκει στο ΠΑΣΟΚ και στη Δημοκρατική Συμπαράταξη και κάλεσε το συνασπισμό να μην επαναλάβει τα λάθη του παρελθόντος. Ο κ. Γεννηματάς περιέγραψε την κυβέρνηση Τζανετάκη σαν κυβέρνηση ακυβερνησίας και κατήγγειλε τον νομάρχη Ευρυτανίας γιατί, όπως είπε ο κ. Γεννηματάς, αρνείται να υπακούσει στις αποφάσεις του Νομαρχιακού Συμβουλίου όπως οφείλει, όχι μόνο από τους νόμους αλλά και από το Σύνταγμα. Ο κ. Γεννηματάς επισκέφθηκε και το εργοστάσιο της Πειραϊκής Πατραϊκής στο Καρπενήσιο, όπου μιλώντας στους εργαζομένους, τους είπε να διατηρήσουν την εργασιακή ειρήνη που έχει επιτύχει το ΠΑΣΟΚ. Περιοδία στη Σάμο πραγματοποίησε σήμερα ο κ. Μανώλης Γλέζος, μέλος του Πολιτικού Συμβουλίου της Δημοκρατικής Συμπαράταξης. Περισσότερα όμως από την απεσταλμένη μας στη Σάμο, Αθηνά Ραπίτου. Έκκληση για τη συνεργασία των προοδευτικών και δημοκρατικών δυνάμεων ώστε να διαμορφωθεί ακόμα και την ίστατη ώρα ψηφοδέλτιο κοινής αποδοχής στη μονοεδρική περιφέρεια της Σάμου έκανε απόψε από το νησί ο κύριος Μανώλης Γλέζος, μέλος του Πολιτικού Συμβουλίου της Δημοκρατικής Συμπαράταξης. Ο κύριος Γλέζος, συνοδευόμενος από τον κύριο Αντώνη Καρά, μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΠΑΣΟΚ και τους υποψήφιους βουλευτές στον ομό, κυρίους Πανταζή και Χρήστου, περιοδεύει το νησί ύστερα από πρόσκληση της κίνησης για την ενότητα των δημοκρατικών και προοδευτικών δυνάμεων Σάμου και Ικαρίας. Ο κύριος Γλέζος κάλεσε τον κύριο Αλέξη Σεβαστάκη, υποψήφιο βουλευτή του συνασπισμού στη Σάμο, να συναντηθούν έστω και την τελευταία στιγμή ώστε να βρεθεί μια λύση στο πρόβλημα της συνεργασίας σε τοπικό επίπεδο. Ο λαός της Σάμου, τόνισε ο κύριος Γλέζος, πρέπει να δώσει δημοκρατικό βουλευτή στη Βουλή. Οι μονοεδρικές περιφέρειες ας γίνουν ο φραγμός στην αυτοδυναμία της δεξιάς. Η θέση πρόταση για συνεργασία των προοδευτικών δημοκρατικών δυνάμεων, είπε, και τώρα και μετά τις εκλογές, είναι η μόνη προϋπόθεση για τη νίκη του λαού. Στο σημείο αυτό κάλεσε την ηγεσία του συνασπισμού να απαντήσει ευθέως στο ερώτημα «Τι θα κάνει αύριο». Στη συνέχεια, ο κ. Γλέζος άσκησε έντονη κριτική στο έργο της κυβέρνησης Τζανετάκη και προσωπικά στον κ. Μητσοτάκη για την διαπραγμάτευση, όπως είπε, των εθνικών μας θεμάτων στην Ατάλεια. Κάλεσε τέλος και τον συντηρητικό ψηφοφόρο να αναλογιστεί τι σημαίνει τέτοιου είδους διάλογος στα εθνικά μας θέματα. Αύριο θα μιλήσει στο Καρλόβαση και τη Λέκα και τη Δευτέρα θα επισκεφθεί τους εργαζόμενους στο εργοστάσιο της Πειραϊκής Πατραϊκής. Περιοδία στο νομό Βιωτίας πραγματοποιεί ο γραμματέας του συνασπισμού Λεωνίδας Κύρκος. Ειδικότερα σε ομιλία του σε συνοικία της Στίβας, ο κύριος Κύρκος τόνισε ότι στις 5 Νοεμβρίου η ηγεσία του ΠΑΣΟΚ θα μάθει ότι ο λαός ψηφίζει αριστερά, δηλαδή συγκεκριμένες και όχι δημαγωγικές απαντήσεις στα προβλήματα του τόπου. Ακόμα ο κύριος Κύρκος τόνισε ότι ο λαός καταδικάζει την προσωπολατρία, το φανατισμό, το φασίζοντα λαϊκισμό και το διχασμό. Αύριο ο γραμματέας του συνασπισμού θα κλείσει την περιοδία του στον ομό Βιωτίας με ομιλία στην κεντρική πλατεία της Λιβαδιάς.
Την εξόρμηση επέκρινε ο κύριος Λονίδας Κύρκος σε δήλωσή του προς τον ραδιοσταθμό Flash 961 για πρωτοσέλιδο δημοσίευμα της εφημερίδος που ανέφερε ότι οι Αμερικανοί έδωσαν την διαβεβαίωση ότι ο Κύρκος είναι ok για τη συναλλαγή. Αν στους ανθρώπους της εξόρμησης είχε μείνει ίχνος πολιτικής εντιμότητας, δήλωσε ο κύριος Κύρκος, δεν θα έκαναν τίποτε άλλο από το να δημοσιεύουν τις πληροφορίες που είχαν από τάχατε έγκυρες πηγές. Να αποκαλύψουν λοιπόν τις έγκυρες πηγές τους για να δει όλος ο κόσμος περί ποιας αθλειότητος πρόκειται. Αν δεν το κάνουν, πρόσθεσε ο κύριος Κύρκος, τότε όλοι οι χαρακτηρισμοί που έδωσαν αυξημένοι στην ιωστή ισχύουν. Και για εκείνους, αλλά και για εκείνους που τους εμπνέουν. Το ΠΑΣΟΚ αναφέρει ότι για το θέμα αυτό έχει πάρει σαφή και κατηγορηματική θέση με χθεσινή ανακοίνωση του γραφείου τύπου που χαρακτήριζε ατυχές και απαράδεκτο το δημοσίευμα, διευκρινίζοντας ότι αυτό δεν εκφράζει ούτε τον κύριο Παπανδρέου ούτε και το κίνημα. Επίσης, με χθεσινή δήλωσή του, ο κύριος Κώστας Λαλιώτης είχε χαρακτηρίσει το δημοσίευμα της εξόρμησης ατυχές, με αμφισβητούμενες πληροφορίες και απαράδεκτες προεκτάσεις. Ωστόσο, η εφημερίδα Εξόρμηση επανέρχεται σήμερα και αναφέρει ότι αν ο κύριος Κύρκος διαφωνεί με τις πληροφορίες, δεν ευθύνεται εκείνη και ότι οι Σοβιετικοί κάνουν τις ίδιες ακριβώς με εκείνην εκτιμήσεις. Ο ακόλουθος τύπου της Σοβιετικής Πρεσβείας στην Αθήνα, κύριος Γιώργη Μουράτοφ, με σημερινή του δήλωση, διαψεύδει κατηγορηματικά ότι η Πρεσβεία διαθέτει οποιαδήποτε στοιχεία και αποδοκιμάζει την προσπάθεια να την εμπλέξουν στην προεκλογική αναμέτρηση. Στο μεταξύ, ο πρόεδρος του Συνασπισμού της Αριστεράς, κύριος Χαρίλαος Φλωράκης, κατήγγειλε λίγο μετά την έξοδό του από το πολιτικό γραφείο του Πρωθυπουργού το ΠΑΣΟΚ που, όπως είπε, ανοιχτά πλέον υπαγορεύει την τακτική της λάσπης και της οικοφαντίας στο συγκρότημα του Ταύρου. Οι λαοί, τόνισε ο κύριος Φλωράκης, ποτέ δεν συγχωρούν τα ψέματα και τις οικοφαντίες. Δεκτές έγιναν οι περισσότερες από τις αιτήσεις προτίμησης που είχαν υποβληθεί από δικηγόρους, συμβολιογράφους και δικαστικούς υπαλλήλους, σύμφωνα με δήλωση του εισαγγελέα του Αρείου Πάγου Γεωργίου Πλαγιανάκου. Στο μεταξύ, με πρωτοβουλία του Υπουργού Δικαιοσύνης, του Υπηρεσιακού Υπουργού Δικαιοσύνης κ. Κωνσταντίνου Σταμάτη, πραγματοποιήθηκε σύσκεψη στο Υπουργείο Δικαιοσύνης. Μετά το τέλος της σύσκεψης, ο κ. Σταμάτης δήλωσε ότι λήφθησαν όλα τα απαραίτητα μέτρα για την ομαλή και απρόσκοπτη διεξαγωγή των εκλογών. Με συζήτηση για τα προβλήματα της παιδείας που μεταδόθηκε από την ΕΤΕΝΑ, άρχισαν σήμερα οι προγραμματισμένες συζητήσεις εκπροσώπων των κομμάτων. Αύριο από την ΕΤ2, στελέχη των κομμάτων θα συζητήσουν για την υγεία. Δύο άτομα σκοτώθηκαν και δύο άλλα τραυματίστηκαν από ισχυρή έκρηξη που έγινε χθες στο ελληνικό φορτηγό πλοίο Explorer, ενώ αυτό έπλεε από το Βανκούβερ του Καναδά προς το Λόμε της Δυτικής Αφρικής. Νεκροί είναι ο υποπλοίαρχος του σκάφους Γεώργιος Παπίδας και ένας Ινδονήσιος ναύτης, και ενώ υπέστησαν εγκάβματα ο ναύκληρος Πάνος Μανουσάκης και ένας ακόμη Ινδονήσιος ναύτης. Αλεξιτουστιστές γιατροί ρίχθηκαν από αεροπλάνο της ακτοφυλακής στο πλοίο για να προσφέρουν βοήθεια στους τραυματίες. Το πλοίο άλλαξε πορεία και ήδη κατευθύνεται προς τις ακτές του Σαν Διέγκο. Εκλογές για την ανάδειξη νέας διοίκησης άρχισαν σήμερα στο εργατικό κέντρο της Αθήνας και η ψηφοφορία θα ολοκληρωθεί αύριο Κυριακή. Περνάμε τώρα στις εξωτερικές μας ειδήσεις. Πολύ νεκρό αεροπορικό δυστύχημα με 144 νεκρούς έγινε σήμερα το πρωί στην Ονδούρα, όταν αεροσκάφος τύπου Boeing 727 συνετρίβηκε ανεφλέγη λίγο πριν από την προσγείωσή του σε ορεινή περιοχή που βρίσκεται κοντά στο αεροδρόμιο της Τεγουσιγκουάλπα. Σύμφωνα με πληροφορίες του Ρόιτερ, υπάρχουν 20 επιζώντες. Το σκάφος εκτελούσε την πτήση Κωνσταρίκα-Ονδούρα μέσω Νικαράγουας. Το δυστύχημα οφείλεται κατά πάσα πιθανότητα σε συνδυασμό κακοκαιρίας με βλάβη που είχε το αεροπλάνο σε έναν από τους κινητήρες του. Έναν επιζώντα ανακάλυψαν σήμερα οι άνδρες των σωστικών συνεργείων του Σαν Φρανσίσκο κάτω από τα ερείπια του αυτοκινητόδρομου που κατέρευσε από το σεισμό της Τρίτης. Πρόκειται για έναν άνδρα ηλικίας 57 χρόνων, ο οποίος επέζησε εγκλωβισμένο στα συντρίμια του αυτοκινήτου του 89 ώρες. Το γεγονός αναπτέρωσε τις ελπίδες ότι και άλλα άτομα που βρίσκονται κάτω από τον πετόν του αυτοκινητόδρομου μπορεί να ζουν. Ως τώρα ανασύρθηκαν από τα ερείπια 34 νεκροί. Οι εργασίες διάσωσης όμως διεκόπησαν λόγω των ισχυρών βροχοπτώσεων που καθιστούν επικίνδυνο το έργο. Τελευταίες στο μεταξύ πληροφορίες από το σεισμό που έπληξε πριν 3 μέρες στην Κίνα αναφέρουν ότι εκτός από τους 29 νεκρούς ισοπεδώθηκαν 11.000 σπίτια και οι άστεγοι είναι 60.000.
Σοβαρό επεισόδιο που ενδέχεται να οδηγήσει σε επιδείνωση των σχέσεων μεταξύ Τουρκίας και Συρίας σημειώθηκε σήμερα στα σύνορα των δύο χωρών. Δύο Συριακά MiG 21 κατέριψαν τουρκικό αεροπλάνο πάνω από την επαρχία Χατάι και ενώ πετούσε 20 χιλιόμετρα μέσα σε τουρκικό έδαφος, με αποτέλεσμα να σκοτωθούν και οι πέντε από τους επιβάτες του αεροσκάφους. Η Τουρκία επέβαλε έντονη διαμαρτυρία στον πρέσβη της Συρίας στην Άγκυρα, ζητώντας λεπτομερείς εξηγήσεις για το περιστατικό αυτό, χωρίς καθυστέρηση. Όπως ανακοίνωσαν οι Τούρκοι, το αεροπλάνο φωτογράφιζε δασικές περιοχές πάνω από την επαρχία Χατάι.